Ήταν ο Ηρακλής μικρός όπως εγώ, όχι σαν για σένα. Μπαμπά, 50 ευρώ, με περιμένει η Μαρία. Τι 50 ευρώ, ρε? Όπα, χθες δεν βγήκες με την Ελενίτσα? Χθες ήταν Τρίτη, σήμερα είναι Τετάρτη. Η Μαρία είναι για τις Τετάρτες. Έχουμε πρόγραμμα. Τι λες, ρε, θα με τρελάνεις? Έχεις διαφορετικό κορίτσι για κάθε μέρα της εβδομάδας. Δευτέρα Κατερίνα, Τρίτη Ελενίτσα, Τετάρτη Μαρία, Πέμπτη Παναγιώτα, Παρασκευή είναι ακόμα ανοιχτή. Εξετάζω τις επιλογές μου. Σαββατοκύριακο βγαίνω με τους φίλους μου. Οι φίλοι είναι πάνω απ' όλα. Ναι, μην το ξεφτυλίσουμε κιόλας. Πας καλά, ρε. Εγώ στα 10 με έβαζα με το Game Boy. Εσύ πας για οικογενειακό επίδομα. Μερακλής ο μικρός. Πρέπει να συνεισφέρω κι εγώ, είναι για καλό σκοπό. Ας το διάλογο κι εσύ, ρε. Είσαι ωραίος. Καλά εσύ ρε μπαμπά, δεν λες πάντα επένδυση στο μέλλον σου. Εγώ επενδύω στον έρωτα. Ποιον έρωτα, ρε, 10 χρόνων? Ποια θα σε απεντερευτεί αν συμπεριφέρεις έτσι? Ρε μπαμπά, τσίλα ρε. Ακόμα 10 είναι. Όταν φτάσω 12 θα δω ποια κάνει τα καλύτερα pancakes και θα το πάμε σοβαρά. Δίπλα μου θα μάθει πολλά. Ρε, κοίτα να δεις που θα δουλεύουμε όλη μέρα για να συντηρούμε τον νέο Καζανόβα. Σήκω, φύγε, πάρε δρόμο, γιατί βλέπω να μας κυνηγάνε όλοι οι πατεράδες του Κιλκής. Καλά, πάω να πάρω από τον παππού. Αυτός θα μου δώσει σίγουρα. Ήταν ο Ηρακλής μικρός όπως εγώ, όχι σαν για σένα. Καλά πήγε αυτό και πάλι. Πόρε μπελά που θα βρούμε.